για το ίντερνετ, για το ηλεκτρονικό έγκλημα κλπ. Τώρα θα το πάμε από την εμπορική πλευρά, κύριε Καρούσο. Λοιπόν, για πείτε μου, τι είναι το ηλεκτρονικό επιχειρήν και τι είναι το ηλεκτρονικό εμπόριο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν διασαφίζοντας αυτές τις δύο πάρα πολύ βασικές έννοιες, οι οποίες είναι ευρέως διαδεδομένες στο κοινό, αλλά συχνά δυστυχώς συγχέονται. Ηλεκτρονικό επιχειρήν είναι ουσιαστικά ο μετασχηματισμός μιας συμβατικής δράσης της επιχείρησης προς τα ψηφιακά μέσα. Το ηλεκτρονικό επιχειρήν μπορεί να εκτείνεται από την εγκατάσταση ενός απλουστευμένου CRM προγράμματος, το οποίο να μας αναλύει το ιστορικό μοτίβο, το καταναλωτικό της εταιρείας, του πελάτη μιας επιχείρησης, έως την εγκατάσταση εξελιγμένων προγραμμάτων επιχειρηματικής νοημοσύνης, τα οποία συλλέγουν αυτόματα δεδομένα, τα αναλύουν και μας προτείνουν κινήσεις σε στρατηγικό επίπεδο. Το ηλεκτρονικό εμπόριο, από την άλλη, είναι ουσιαστικά η δράση της αγοραπολισίας, δηλαδή η ψηφιακή online συναλλαγή. Βλέπω εγώ ένα ζευγάρι παπούτσια. Μ' αρέσει στο ίντερνετ. Έτσι ακριβώς. Το αγοράζετε. Το αγοράζω. Ουσιαστικά εκείνη τη στιγμή υπάρχει ένα προϊόν το οποίο έχει αλλάξει ιδιοκτήτη έναντι χρηματικής αμοιβής. Βεβαίως. Και τι να πάω να το αγοράσω από το κατάστημα βλέποντάς τα. Βέβαια, εκεί θα τα δοκιμάσω κιόλας, αλλά δεν πειράζει. Μπορώ και τα αγοράζω απευθείας μέσω ίντερνετ. Έτσι ακριβώς. Οπότε είναι κατανοητό ότι το ηλεκτρονικό εμπόριο. Από όλο τον κόσμο επίσης μπορεί να γίνει αυτό. Από όλο τον κόσμο. Το ηλεκτρονικό εμπόριο είναι υπομέρος του ηλεκτρονικού επιχειρήν. Και η αλήθεια είναι ότι η πλειοψηφία των μικρομεσαίων, ακόμα και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, εμπλέκονται ως ένα βαθμό στο ηλεκτρονικό επιχειρήν, γιατί ακόμα και η αποστολή εμπορικής αλληλογραφίας μέσω email είναι μια πράξη μετασχηματισμού μιας συμβατικής δράσης, χρησιμοποιώντας τα ψηφιακά μας μέσα. Μάλιστα. Τώρα, για πείτε μου, τι είναι ένα e-shop, όπως το λέμε. Ένα e-shop, λοιπόν, είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα ηλεκτρονικού εμπορίου, το οποίο δεν περιορίζεται μόνο στην checkout page, δηλαδή την υποστήριξη της online συναλλαγής, αλλά αντιθέτως περιέχει και την ορθή προβολή και προώθηση του προϊόντος από τη στιγμή που εκείνο έρχεται στην αποθήκη της εταιρείας μέχρι τη στιγμή που το παραδίδει στα χέρια του ενδιαφερόμενου πελάτη. Μάλιστα. Τι χρειάζεται για να στήσει κάποιος ένα e-shop? Κοιτάξτε, καταρχήν χρειάζεται μια επιχείρηση ή έστω μια επιχειρηματική ιδέα. Όλα ξεκινάνε από εκεί. Βάσει της εμπειρίας μου, είναι προτιμότερη η ύπαρξη της πρώτης παρά μια αφηρημένη επιχειρηματική ιδέα, και αυτό γιατί η μετάβαση από ένα φυσικό κατάστημα σε ένα ψηφιακό είναι ευκολότερη λόγω της εμπειρίας που έχει συλλέξει τόσα χρόνια η εταιρεία δραστηριοποιούμενη σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Μάλιστα. Είναι σε θέση να απαντήσει σε πάρα πολύ κέρια ερωτήματα. Παραδείγματος χάρη, ποιος είναι ο πελάτης μου, ποιο είναι το προϊόν μου, σε ποιο εύρος πρέπει να τιμολογήσω και μπορώ να τιμολογήσω. Πού απευθύνομαι. Είναι γνώσεις τις οποίες πλέον κατέχει και μπορεί να παραμετροποιήσει φέρνοντάς τες στα ηλεκτρονικά της μέσα. Πολύ ωραία. Η φύση της εταιρείας διαδραματίζει κάποιο ρόλο στο ηλεκτρονικό εμπόριο? Διαδραματίζει κέριο ρόλο και αυτό γιατί θα πρέπει να αναρωτηθούμε αν η φύση της προκρίνεται για ηλεκτρονικό εμπόριο αυτό καθ' αυτό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη, μπορώ να αγοράσω ή να νοικιάσω ένα σπίτι αμιγώς χρησιμοποιώντας το ίντερνετ, ή θα πρέπει να επιθεωρήσω και αυτό καθ' αυτό το φυσικό χώρο? Να αγοράσω, φαντάζομαι, επειδή κάποιες διαδικασίες λόγω πρέπει να υπάρχει συμβολογράφος. Αυτό θα ήθελα να σας πω και ειδικά ο κύριος Ανδριακόπουλος νομίζω ότι μπορεί να μας εξηγήσει το συγκεκριμένο τομέα ως καθήλυνα αρμόδιος σχετικά με τα προβλήματα. Σιγά σιγά θα μας τα πει στο δεύτερο μέρος που θα έχει και η σειρά του. Ωραία, εντάξει. Βεβαίως τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά όταν το προϊόν το οποίο διακινεί η εταιρεία είναι τύπου commodity, δηλαδή είναι τυποποιημένο όπως γίνεται στις ηλεκτρικές και στις ηλεκτρονικές συσκευές. Έτσι. Σε κάθε περίπτωση το ηλεκτρονικό εμπόριο μπορεί να μετατρέψει σε success story, μια έκφραση που είναι και της μόδας, το niche marketing, το λεγόμενο niche marketing. Δηλαδή όταν μια μικρομεσαία επιχείρηση έχει εντοπίσει ένα μικρό τμήμα μιας ευρύτερης αγοράς και μπορεί χρησιμοποιώντας τα ηλεκτρονικά της μέσα να απευθυνθεί στο παγκόσμιο καταναλωτικό κοινό για να εκμεταλλευτεί την οικονομία κλίμακας. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αναπαλαίωση παλαιών αυτοκινήτων. Έτσι. Μπορεί να το κάνει αυτό σε παγκόσμια κλίμακα. Θα λέγαμε ότι αν η εταιρεία δραστηριοποιηθεί γρήγορα και έξυπνα, το μικρό ψάρι έχει τη δυνατότητα να φάει το μεγάλο στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Βεβαίως, γιατί απευθύνεται σε πολύ μεγάλο κοινό, έτσι. Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις, θα σας διακόψω. Πάρα πολύ ωραία. Και θα επιστρέψουμε αναλύοντας απόλυτα το θέμα του ηλεκτρονικού εμπορίου. Τον κύριο Στέφανο Καρούσο, που μιλάγαμε για τα χαρακτηριστικά του ηλεκτρονικού εμπορίου και σας είχα διακόψει. Πριν μου πείτε αν υπάρχει αγοραστικό κοινό στην Ελλάδα πάνω στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Βεβαίως. Την ίδια ερώτηση μου είχαν κάνει και προεξαετία σε πάρα πολύ μεγάλη ελληνική τράπεζα. Πρόσφατα σας ρωτάω ξανά. Η απάντηση τότε, θα σας κάνω μια μικρή ιστορική αναδρομή, ήταν όχι. Τότε όχι, γιατί
Η διείσδυση του ίντερνετ ακόμα δεν είχε κορυφωθεί. Υπολοιπόταν ένα 15-20% σε σχέση με τους κατόχους ηλεκτρονικών υπολογιστών. Οι καταναλωτές δεν ήταν συνηθισμένοι στα ψώνια εξ αποστάσεως. Τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα δεν διευκόλυναν την κατάσταση δημιουργώντας εξειδικευμένα τραπεζικά προϊόντα, όπως παραδείγματος χάρη τις prepaid cards. Τις κάρτες αυτές. Ναι. Και βέβαια τα ΜΜΕ είχαν διαδραματίσει ένα καθοριστικό ρόλο, διασπείροντας και καλλιεργώντας πανικό και διάφορους αστικούς μύθους και σχετιζόμενους με υπερβολικούς κινδύνους. Είχαν συμβεί και κάποια περιστατικά με πιστωτικές κάρτες κλπ. Όπου εντάξει. Λιγότερα όμως από ό,τι σίγουρα προέβαλαν τα ΜΜΕ. Όπως και να έχει, όλα αυτά τα προβλήματα έχουν σχεδόν υπερκαλυφθεί πλέον. Η οικονομική κρίση έχει παίξει κάποιο ρόλο τώρα στην κατάσταση αυτή? Βεβαίως, έχει παίξει καταλυτικό ρόλο και η αλήθεια είναι ότι η οικονομική κρίση επέτεινε τη διείσδυση του ίντερνετ. Με το προφίλ του Έλληνα e-shopper να απαιτεί πλέον μια πολύ σφαιρική και συνεχή ενημέρωση γύρω από τα προϊόντα τα οποία προτίθεται να αγοράσει. Σε πρόσφατο συνέδριο το οποίο παρευρέθηκα, εταιρεία δημοσκοπήσεων ανέφερε ότι μπορεί ο μέσος Έλληνας καταναλωτής να επισκεφτεί ως και 10 διαφορετικά e-shops πριν επιλέξει σε ποιον να απευθυνθεί. Και η επιλογή του κυρίως καθορίζεται από την τελική τιμή διάθεσης του προϊόντος. Όσον αφορά την αγορά αυτή καθ' αυτή του ηλεκτρονικού εμπορίου στην Ελλάδα, αποτιμάται σε αρκετά εκατομμύρια ευρώ. Οι ηλικίες κατανομής είναι από 18-45 ετών, αφορά και τα δύο φύλλα, ανθρώπους που κατοικούν σε αστικά κέντρα και υπολογίζεται ότι ο συνολικός τζίρος θα έχει υπερδιπλασιαστεί ως το 2015. Τώρα, αν συνυπολογίσουμε στα παραπάνω και την ανατολή του m-commerce, δηλαδή τη ραγδαία διείσδυση των έξυπνων κινητών συσκευών και της ιδιοσυγκρασίας του Έλληνα και όλα αυτά. Να ασχολείται όλη την ώρα με ένα κινητό τηλέφωνο, τότε θα λέγαμε ότι δεν απέχουμε και περισσότερα από 2 χρόνια από τις αγορές, τις ηλεκτρονικές αγορές μέσω κινητών συσκευών. Μάλιστα. Εσείς τώρα με την εμπειρία σας, μπορείτε να μου πείτε κάποια tips, κάποια κόλπα για ένα επιτυχημένο e-shop? Συνήθως όταν αναφερόμαστε σε tips για ένα επιτυχημένο e-shop, αναφερόμαστε στη βελτίωση ευχρηστίας του site μας, του ηλεκτρονικού μας καταστήματος. Δηλαδή, με απότερο σκοπό την άνετη διαμονή και περιήγηση σε αυτό του υποψήφιου πελάτη μας, όπως ακριβώς τα κάναμε και σε ένα φυσικό κατάστημα. Πρακτικά, αφορά την απλοποίηση του γραφικού σχεδιασμού, την τοποθέτηση ειδικών πεδίων και εργαλείων αναζήτησης μέσα στο e-shop αυτό καθ' αυτό, να δημιουργήσουμε ένα μικρό πυρήνα socializing, παρέχοντας παραδείγματος χάρη τη δυνατότητα reviews σε προϊόντα. Μάλιστα, ένα προϊόν το οποίο έχει θετικά reviews μπορεί να έχει έως και 18% περισσότερες πιθανότητες να αποτελέσει μελλοντικά... Τι είναι το reviews για όσους δεν το γνωρίζουν? Reviews είναι η ανασκόπηση που μπορεί να γράψει ένας χρήστης ή ένας κάτοχος του συγκεκριμένου προϊόντος κάτω από το ίδιο το προϊόν. Σαν σχόλιο. Και σαν σχόλιο τις εμπειρίες του και αν πιστεύει και αν το προτείνει σε άλλους χρήστες. Ωραία. Υπάρχει κάποια επιτυχημένη φόρμουλα για τη διαφήμιση μέσω διαδικτύου? Επιτυχημένη φόρμουλα δυστυχώς δεν υπάρχει, δεν έχει εφευρεθεί ακόμα. Από το μόνο που μπορούμε να είμαστε σίγουροι είναι ότι η διαφήμιση μέσω διαδικτύου είναι συγκριτικά πολύ φθηνότερη σε σχέση με οποιαδήποτε άλλο μέσο επικοινωνίας. Κάτι άλλο το οποίο το γνωρίζουν και τηλεοπτικοί. Να απολέσει μεγάλο μέρος της πίτας των διαφημιστικών εσόδων. Τους τηλεοπτικούς σταθμούς που εργαζόμαστε. Δυστυχώς αυτό είναι αλήθεια. Πάντως, όταν μιλάμε για διαφήμιση στο διαδίκτυο, συνήθως αναφερόμαστε στα social media και όπου social media μπορούμε να βάλουμε το Facebook, καθότι το Facebook αυτή τη στιγμή συγκεντρώνει 4 εκατομμύρια Έλληνες χρήστες, το οποίο αντιστοιχεί ως απόλυτος αριθμός παραπάνω από τα 2 τρίτα του συνολικού ελληνικού ίντερνετ. Δεν μου λέτε τώρα, οι μηχανές αναζήτησης παίζουν κάποιο ρόλο? Βοηθούν? Μπορεί κάποιος να πληρώσει ώστε να βγαίνει, το έχω ακούσει, το όνομά του πρώτο στις μηχανές αναζήτησης? Αναφέρεστε στο SEO, στο Search Engine Optimization. Εγώ δεν τα ξέρω, μου τα λέτε, μου φαίνονται λίγο αγγλικά. Όχι, δεν μπορεί να πληρώσει για να ανεβάσει. Είναι εξαρτάται από την πολλαπλή. Εξαρτάται από τη διασημότητα και τα χτυπήματα που έχει. Και έτσι ανεβαίνει στη σειρά. Έτσι ανεβαίνει στη σειρά. Εκτός αν κάνει κάποια συγκεκριμένη καταχώρηση, η οποία φαίνεται όμως ως διαφημιστικό banner πάνω-πάνω και ξεχωρίζει από τα οργανικά αποτελέσματα, όπως λέμε στη γλώσσα των consultant, από τα υπόλοιπα. Έχω το σκηνοθέτη που έχει απορίες και με ρωτάει τα AdWords. Τα AdWords είναι καταχωρήσεις, δεν είναι οργανικά αποτελέσματα, είναι καταχωρήσεις, δηλαδή θα φαίνεται πάνω-πάνω. Κάνουν δουλειά. Κάνουν δουλειά, αλλά κυρίως οι μεγάλες διαφημιστικές καμπάνιες γίνονται πλέον μέσω των social media. Μάλιστα. Ένας επιχειρηματίας τώρα, τι θα πρέπει να προσέξει στην παραμετροποίηση της διαφημιστικής του εκστρατείας? Βεβαίως, θα πρέπει να προσέξει να κάνει σωστή στόχευση.
Για να κάνει σωστή στόχευση, θα πρέπει να κάνει σωστή τμηματοποίηση. Δηλαδή, να αναρωτηθεί ποιο είναι το ποσοστό των φύλων που θέλω να προσεγγίσω. Ποιο είναι το μορφωτικό του και κοινωνικό επίπεδο. Ηλεκτρονικά gadget και να φέρετε στους άνω των 60. Βεβαίως, θα πρέπει να κοιτάξει την ηλικιακή κατανομή, όπως είπατε, τη γεωγραφική διασπορά και σε δεύτερο βήμα θα πρέπει να κοιτάξει πώς να τους προσεγγίσει. Να τους προσεγγίσει, όπως είπατε, μέσω στοχευμένων διαφημίσεων στις μηχανές αναζήτησης ή θα πρέπει, να κοιτάξει τα social media και να στραφεί εκεί. Σε τρίτη φάση θα πρέπει να ελέγξει τις τεχνολογίες που θα πρέπει να χρησιμοποιήσει για να κάνει τον υποψήφιο πελάτη του να νιώσει μέρος της viral καμπάνιας την οποία φτιάχνει. Και... Πού κυμαίνεται το κόστος τώρα το διαφημιστικό ενός e-shop περίπου? Το κόστος δεν μπορούμε να το προσεγγίσουμε. Αυτό που μπορούμε να κοιτάξουμε είναι το λεγόμενο ROI, το Return on Investment. Δηλαδή, το ROI είναι ένα κλάσμα και έτσι θα πρέπει να το κοιτάξουμε. Να μην το φοβόμαστε, γιατί πολλές φορές αποτελεί πεδίο σφοδρών αντιπαραθέσεων μεταξύ διαφημιστών και διαφημιζόμενων. Ο λόγος είναι ότι οι διαφημιστές κοιτάνε συνήθως, επειδή το ROI το ορίζουμε εμείς αυτό το κλάσμα, τον αριθμητή του και τον παρονομαστή του, ο διαφημιστής θα βάλει ότι είναι οι επισκέψεις, οι μοναδιαίες μου επισκέψεις, οι καινούριες μου εγγραφές στην υπηρεσία έναντι του budget το οποίο δαπανίσαμε για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα. Απ' την άλλη, η εταιρεία θα το δει πιο πρακτικά. Θα κοιτάξει τις πραγματικές πωλήσεις ακριβώς έναντι του budget. Ωστόσο, θα ήθελα να χρησιμοποιήσω μια παρομοίωση ενός συναδέλφου της αλυσίδας των KFC, ο οποίος είπε κάτι πάρα πολύ σωστό. Μην σας ανησυχεί αν το ROI είναι μικρό. Είναι σαν να είναι το ROI ενός μικρού παιδιού το οποίο μόλις έχει αποφοιτήσει από την πρώτη δημοτικού. Θα μπορέσει να βρει δουλειά? Όχι. Αλλά μελλοντικά θα του επιτρέψει. Έτσι, ακριβώς. Η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μία μέρα. Τώρα για να κλείσουμε, για όλους τους πελάτες μας που φοβούνται να αγοράζουν ψηφιακά, έχετε κάτι να πείτε? Φοβάμαι πάρα πολύ να επεκταθώ στο ζήτημα για να μην τροφοδοτήσω και εγώ το. Όχι. Μου χτυπάει το τηλεφωνικό μας κέντρο. Πάντως, θα αρκετωστώ να σας πω και σε εσάς αλλά και στους τηλεθεατές μας ότι είναι προτιμότερο να αγοράζουν από ένα γνώριμο ελληνικό ψηφιακό κατάστημα από ότι να συνδιαλέγονται και να συναλλάσσονται με κολοσσούς του διαδικτύου, καθότι οι τελευταίοι αποτελούν και πλήστατα θύματα κυβερνοεπιθέσεων με σκοπό να αποκτήσουν τραπεζικά δεδομένα. Μάλιστα. Τώρα το μέλλον και το παρόν του ηλεκτρονικού εμπορίου φαντάζομαι το θεωρείτε ευίωνο. Μπορώ να σας πω ότι πλέον οι Έλληνες καταναλωτές έχουν εξοικειωθεί αρκετά με την τεχνολογία και κατ' επέκταση με το ηλεκτρονικό εμπόριο. Οπότε, αλλά και οι Έλληνες επιχειρηματίες από τη σκοπιά τους, εκεί που δεν περιλαμβάνανε τα e-shops, πλέον θεωρούν ένα απόσπαστο κομμάτι της επιχειρηματικής τους δράσης. Και έστω και με διαφορά μιας δεκαετίας από τον υπόλοιπο δυτικό κόσμο, θεωρώ ότι ο Έλληνας επιχειρηματίας και ο Έλληνας καταναλωτής τουλάχιστον κατάφεραν να συναντηθούν ψηφιακά. Εξοικειωνόμαστε. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ εγώ.